Δεν θα ξαναφτιάξετε κολοκυθοκευτέδες με το ίδιο τρόπο. Σήμερα θα σας δείξω έναν γιγάντιο κολοκυθοκευτέ που γίνεται στο τηγάνι με ελάχιστο ελαιόλαδο. Είναι τραγανός σαν τηγανιτός, αλλά πολύ πιο εύκολος και πολύ πιο υγιεινός. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι και επισκέπτες του καναλιού. Είμαστε στο Melody of Taste with Albina Pelopida, το κοτέτσι του Λίζα, και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα θα σας δείξω έναν γιγάντιο κολοκυθοκευτέ που φτιάχνεται με ελάχιστο λάδι στο τηγάνι. Είναι τραγανός, αλλά πολύ πιο εύκολος και πολύ πιο υγιεινός. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να ξεκινήσουμε, φύγαμε. Σήμερα θα φτιάξω τα κολοκυθάκια μέσα σε αυτό το καινούριο εργαλείο που έχω πάρει. Λοιπόν, είναι μία λεκάνη, ένα σουρωτήρι, το οποίο μπαίνει εδώ, και ένας τρίφτης, που επίσης μπαίνει εδώ και όταν τρίβεις πέφτει κατευθείαν στο σουρωτήρι και μέσα στη λεκάνη κατεβαίνουν τα υγρά. Και πάμε να το χρησιμοποιήσω πρώτη φορά. Το πήρα από το γνωστό site, ονομασία δεν λέω. Εδώ έχω 4 μεγάλα κολοκυθάκια που το βάρος τους είναι 1 κιλό και κάτι. Εμείς θέλουμε καθαρό βάρος χωρίς τα υγρά, γύρω στα 700 με μάξιμο 800 γραμμάρια. Και πρέπει να τρίψουμε στο χοντρό τρίφτη. Και συνεχίζω εγώ το τρίψιμο. Έχω τελειώσει με τρίψιμο. Βάζω περίπου 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Ανακατεύω. Το μυστικό για να γίνει τραγανός ο κολοκυθοκευτές μας, μεγάλος, είναι όσο γίνεται καλύτερα να στύψουμε τα κολοκυθάκια. Λοιπόν, αφού το έχω ανακατέψει, βάζω με αυτόν τον τρόπο για να αποβάλει λίγο υγρά και μετά θα το βάλουμε στο τουλουπάνι. Λοιπόν, και σας δείχνω και το τουλουπάνι το καινούριο, επίσης από το ίδιο site. Λοιπόν, και μεταφέρω, έχει αποβάλει λίγα υγρά, βλέπετε, αλλά για να αποβάλει περισσότερο, θα το βάλω μέσα στο τουλουπάνι και θα το αφήσω να στραγγίξει για μισή ώρα περίπου μέσα στο νεροχύτη και επιστρέφουμε. Ετοιμάζουμε τα άλλα υλικά. Θα χρειαστούμε 3 φρέσκα κρεμμυδάκια, τα οποία θα ψιλοκόψουμε. Αν θέλουμε το κάνουμε ακόμα πιο ψηλά.
Ψιλοκόβουμε περίπου 2 κουταλές της σούπας άνηθο. Μία χούφτα φρέσκο δυόσμο. Κορυφές τις κρατάω για διακόσμηση και ψιλοκόβουμε και αυτό. Έτοιμο. Ετοιμάζω 2 αυγά. Έτοιμο. Έχω στύψει πολύ καλά το κολοκυθάκι και το μεταφέρω στο μπολ ανάμιξης. Τρίβω μέσα 120 γραμμάρια φέτα. Ρίχνω 30 γραμμάρια πεκορίνο αμφιλοχείας. Χρησιμοποιώ μόνο τα ελληνικά τυριά, το ξέρετε, το έχω πει. Ρίχνω 2 αυγά, κρεμμυδάκι άνηθο και αδειόσμο, τρεις κουταλιές της σούπας αλεύρι, 2 κουταλιές της σούπας corn flour για να γίνει πιο τραγανός ο κεφτές μας, αλάτι, προσοχή λόγω φέτας και λόγω το ότι βάλαμε αλάτι και στο κολοκυθάκι για να αποβάλει τα υγρά του. Και δοκιμάζοντας, αν δεν φτάνει, προσθέτουμε. Και φυσικά φρέσκο τριμμένο μαύρο πιπέρι. Και ανακατεύουμε καλά για να ομογενοποιηθούν όλα τα υλικά. Δεν βάζω λάδι μέσα, γιατί θα δείτε στη συνέχεια. Ανακατεύουμε πολύ καλά και σας ξαναείπα ότι επιτυχία στους κολοκυθοκευτέδες είναι να τα στύψουμε καλά. Ωραία, βλέπετε πως είναι. Δοκιμάζω το αλάτι. Μια χαρά, δεν χρειάζεται παραπάνω. Και συνεχίζω. Βάζουμε στο μάτι αντικολλητικό τηγάνι. Εγώ έχω ειδικό που είναι για ομελέτες. Αφήνω λίγο να ζεσταθεί. Έχει ζεσταθεί το τηγάνι. Προσθέτω λίγο λαδάκι. Να απλωθεί. Και μεταφέρω
όλο το μείγμα. Στο τηγάνι και το απλώνω ομοιόμορφα σε όλη την επιφάνεια. Το πάχος πρέπει να είναι περίπου 1,5 εκατοστά. Αυξάνω λίγο, ήταν στο 6, το βάζω στο 7,5. Σκεπάζουμε και ψήνουμε περίπου 10 λεπτά. Πέρασαν 10 λεπτά. Τσεκάρουμε με ποιο τρόπο, κοιτάμε εδώ στα τυχώματα αν έχει πάρει χρώμα. Αν έχει πάρει χρώμα στα τυχώματα σημαίνει ότι και από κάτω έχει ψηθεί. Και τώρα πρέπει να το γυρίσω. Επειδή εμένα είναι φτιαγμένο με αυτόν τον τρόπο το τηγάνι που δεν με δυσκολεύει να το γυρίσω, εσείς θα το γυρίσετε με ένα πιάτο όπως γυρίζετε την ομελέτα. Βλέπετε πώς έγινε. Λοιπόν, το φτιάχνω λιγάκι και ψήνω άλλα 10 λεπτά και από την άλλη μεριά. Άλλο ένα μυστικό είναι ότι όταν βάζουμε το κολοκυθοκευτέ πάνω στο τηγάνι στην αρχή, για 10 λεπτά ψήνεται σκεπασμένο και όταν το γυρνάμε για το καλύτερο αποτέλεσμα και να γίνει τραγανός, δεν το σκεπάζουμε, άλλα 10 λεπτά ψήνεται. Για να μην δημιουργούνται οι ατμοί. Τραγανούλη. Λοιπόν, ελάτε τώρα να δούμε. Θα το γυρίσω και βουαλά. Αφήνω λίγο ανοιχτό όπως είναι πάνω στο μάτι και θα το σερβίρουμε. Και τώρα θα το γυρίσουμε, εγώ θα το σερβίρω πάνω σε ξύλο. Δείτε. Και τώρα θα φτιάξουμε το dip που είναι για το μεγάλο κεφτέ, κολοκυθοκεφτέ. Εδώ βάζω στο blender 200 γραμμάρια γιαούρτι στραγγιστό, όποιο σας αρέσει. Επίσης βάζω μέσα 70 γραμμάρια φέτα, 2 κλωναράκια δυόσμο, μερικά κλωναράκια άνηθο, άλλο ένα μυστικό, να βάζετε κόβοντας τα λίγο τα κλωναράκια για να μην τυλιχθούν και να μην σας δυσκολέψουν πάνω στο μαχαίρι. Βάζουμε επίσης λίγο ξύσμα από λεμόνι.
Δεν βάζουμε αλάτι, μετά δοκιμάζουμε και αν θέλουμε προσθέτουμε και μαύρο πιπέρι. Αυτό γίνεται σαν μους. Ωραία. Δοκιμάζω και αν χρειάζεται βάζουμε αλάτι, αλλά νομίζω η φέτα θα κάνει τη δουλειά. Όχι, δεν χρειάζεται κανένα τίποτα αλάτι. Λοιπόν, ωραία. Αφού το ανακατέψαμε όλο, προσθέτω περίπου ένα κουτάλι της σούπας λαδάκι. Και ξαναχτυπάω. Σας δείχνω πώς είναι η υφή, βλέπετε, σαν μους. Τέλειο. Και είναι έτοιμο. Και πάμε να το κόψουμε. Και πάμε να το σερβίρουμε. Κάναμε ένα ντεκόρ με μικρά φιλαράκια δυόσμου και φυσικά ήρθε η ώρα να το δοκιμάσουμε. Δείτε πόσο λαχταριστό είναι και υγιεινό. Και φυσικά το δοκιμάζω. Καταπληκτικό, απίθανο, εύγευστο, λιώνει στο στόμα και κυρίως τρως χωρίς τύψεις γιατί είναι και υγιεινό. Και φυσικά κόλλα 5 Αλβίνα, κόλλα 5 και μπράβο σου και μπράβο σου και γεια στα χέρια σου και πάμε να πούμε μικρά μυστικά για τόσο τέλειο ορεκτικό. Και τι να πούμε για αυτό το καταπληκτικό ορεκτικό. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι είναι αυτό. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Και τραγανό. Καταπληκτικό. Αντί να κάθεστε και να τηγανίζετε και να καταναλώνετε περισσότερο λάδι, φτιάξτε ένα μεγάλο κολοκυθοκευτέ. Ένα γιγάντιο κολοκυθοκευτέ
τι πίτσα μου λέτε, τι πίτα μου λέτε. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα το αγαπήσετε, το μόνο σίγουρο. Θα σας λύσει τα χέρια επίσης σίγουρο είναι, διότι δεν θα κάθεστε τσίκι θα το τηγανίσετε ένα-ένα. Κόβετε ένα κομμάτι με αυτό το dip που είναι το κάτι άλλο, δηλαδή είναι μους. Θα σερβίρετε ένα κομμάτι και είναι σούπερ. Δηλαδή, τι να πω. Αυτό που πρέπει, καλά δεν μπορώ να σταματήσω κορίτσια, είναι καταπληκτικό. Τέλειο. Λοιπόν, αυτό που για την επιτυχία του συγκεκριμένου κεφτέ, του μεγάλου, είναι να στύψετε καλά τα κολοκυθάκια, να είναι το μείγμα έτσι όπως το έχω φτιάξει, πηχτό, δηλαδή σφιχτό. Παρ' όλα αυτά όμως είναι τόσο αφράτο μέσα, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Τυριά, αυτά που θα πάρετε, εννοείται ότι είναι ελληνικά. Δεν συζητώ για ξένα. Και δεν υπάρχει λόγος. Δεν βάζετε φέτα και βάζετε πεκορίνα αμφιλοχείας και είστε οι καλύτεροι. Κολοκυθάκι, αν έχετε από το δικό σας μποστάνι, είστε άρχοντες. Δηλαδή πάρα πολύ οικονομικό, ορεκτικό. Για ένα ελαφρύ γεύμα το βράδυ είναι ό,τι καλύτερο μπορώ να σας προτείνω αυτή τη στιγμή. Αν δεν έχετε το ειδικό τηγάνι που έχω εγώ για την ομελέτα που γυρνάω το τηγάνι και από τις δύο μεριές και δεν δυσκολεύομαι με το πιάτο, θα πάρετε ένα κανονικό τηγάνι, αντικολλητικό βέβαια, για να βάλετε όσο γίνεται λιγότερο λάδι και θα το γυρίσετε όπως γυρίζετε με ένα μεγαλύτερο πιάτο την ομελέτα σας. Δεν είναι καθόλου δύσκολο, το έχουμε κάνει 1000 φορές και πιστεύω ότι θα καταφέρετε καλύτερα από μένα. Μία συνταγή που αξίζει να την έχετε στο μενού σας, στα τευτέρια σας που γράφετε τις συνταγές και γράψτε μου αν την ξέρατε κάτω στα σχόλια ή αν δεν την ξέρετε σε αυτή τη μορφή ως μεγάλο κεφτέ. Λοιπόν, επίσης πολύ ωραίο για να το βάλετε στο τραπέζι, στο μπουφέ. Σε αυτή την περίπτωση δεν θα κόψετε όπως το έκοψα τριγωνάκι σαν την πίτσα, να την κόψετε μικρά κομματάκια, να τη στρώσετε ωραία και είναι σούπερ περίπτωση και σούπερ πρόταση ακόμα και για μπουφέ γιορτινό. Λοιπόν, νομίζω ότι δεν έχω να δώσω κάτι άλλο διότι είναι ξεκάθαρα αυτό που έφτιαξα, το βήμα εσείς θα ακολουθήσετε και θα είστε οι καλύτερες και θα απολαύσετε ένα φανταστικό ορεκτικό. Αν φτάσατε μέχρι εδώ και σας αρέσει η συνταγή, πατήστε ένα like το οποίο είναι επιβράβευση η δική μου. Δείτε αν λειτουργεί το καμπανάκι σας. Hype, μοιραστείτε το βίντεο στα social και στους φίλους σας. Σας ευχαριστώ από καρδιάς για τις εγκάρδιες ευχές που μου στείλατε για τα γενέθλια του γιού μου του μεγάλου. Σας άρεσε πάρα πολύ αυτό το λιτό τραπέζι που έχω κάνει και τα γλυκά που έχω φτιάξει. Είμαι πολύ χαρούμενη που έχω τέτοιους θεατές, τέτοιες φίλες, που έχουμε αναπτύξει τόσο ωραία κοινότητα στο YouTube που είναι αρκετά δύσκολο πράγμα, αλλά εμείς είμαστε οι καλύτερες. Που ήμασταν, μα φυσικά στο μέλλον του Ιταλμπίνα, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τη Λίζα που έχετε να τη δείτε από το προηγούμενο βίντεο. Σταμάτα, δεν κάνει. Λοιπόν, και
σας στέλνουμε την αγάπη μας και τα φιλιά μας. Να μου είστε καλά. Γεια σας.